Έφτασε, παιδιά, η μέρα της επιστροφής. Μιλάω σιγά γιατί τα μικρά μέσα κοιμούνται ακόμα. Και εμείς μαζεύουμε. Έχω μαζέψει όλα τα πράγματα χτες. Σας έκλεισα στο προηγούμενο βίντεο το πρωί. Το απόγευμα πήγαμε τη βολτούλα μας. Φάγαμε στα βερνίτσα μας. Μια τελευταία μέρα έτσι οικογενειακά. Καταβερνάρθηκε ο Βασίλης. Τα παιδιά μπορούν να κάνουν 1,5 με 2 μήνες ακόμα να τον δουν. Έχω μαζέψει τα πράγματά μας. Και μαζεύουμε τώρα και κουζίνα. Έχουμε πάρει πάρα πολλά πράγματα παγώσιμα. Είχα πάρει εγώ, αλλά είχε πάρει και η κυρία Ελένη πάρα πολλά. Ήξερα ότι δεν θα προλάβουμε να τα πάμε όλα αυτά. Αλλά τέλος πάντων θα τα πάρουμε σπίτι. Δεν θα τα αφήσω να πάνε για πέταμα, γιατί ο Βασίλης δεν πρόκειται να τα φάει. Σκέφτομαι τώρα, χτες είχε διακοπή ρεύματος. Είχα βγάλει πριζολίτσες να φτιάξω. Δεν τις έφτιαξα, τις έβαλα όμως στο ψυγείο. Σκέφτομαι αυτό να τις φτιάξω με πατατούλες και να τις βάλω σαν ένα πιράκι για να φάνε τα παιδιά, γιατί στο ταξίδι από τις 2 η ώρα μέχρι τις 8.30-9 που θα φτάσουμε, τους έχω πάρει κοντά κουρασανάκια, θα έχουμε και κάτι μπισκότα. Να φάνε όμως κανονικά το μεσημεριανό τους, αφού υπάρχει το φαΐ, και θα μαζέψω τελευταίο το ψυγείο, γιατί έχω και αυτό εδώ που το είχα φέρει μαζί μου και μία παγωκίστη, ελπίζω να αντέξει, για τα πράγματα που έχουμε στο ψυγείο. Να ελπίζω να αντέξουν μέχρι το βράδυ, όσα αντέξουν, όσα καταφέρουν να φτάσουν σπίτι. Εδώ σε αυτή τη σακουλίτσα έχω μαζέψει διάφορα φαγόσιμα. Αυτό που δεν έχει ανοιχτεί ποτέ. Αυτό δεν πρέπει να το χρησιμοποιήσαμε. Ό,τι δεν χαλάει. Ακόμη μα έχουμε πραγματάκια στα ράφια που θα μαζέψω. Και στην κατάψυξη να φανταστείτε ότι έχουμε ακόμα και μπιφτέκια. Να δούμε τι θα γίνει με όλα αυτά. Και το ψυγείο είναι κάπως έτσι. Κάποια θα τα πάρω μαζί, κάποια θα τα αφήσω. Πολλά ψωμιά του τόστ. Η κυρία Ελένη ήταν λίγο λάρτς με τα ψωμιά του τόστ. Ποιος θα τα φάει. Κάποια θα αντέξουν, κάποια όχι, δεν βαριέσαι. Φτιάξω τώρα εγώ αυτές τις μπριζόλες. Εδώ έχω και πατατούλες. Και εδώ είναι, παιδιά, όλα μας τα πράγματα. Η Ζουζούνα ξύπνησε. Τσα. Τα περισσότερα ρούχα που πήραμε, γενικά τα πράγματα που πήραμε, τα χρησιμοποιήσαμε αρκετά. Δηλαδή, αν σε κάποιους φάνηκαν πολλά, επειδή ήμασταν πολύ καιρό εδώ, τέλειο, και το μαλλί τέλειο, όπως η μαμά. Επειδή ήμασταν πολύ καιρό εδώ, τα χρησιμοποιήσαμε τα περισσότερα. Ναι, θα μπορούσα να είχα πάρει λίγο λιγότερα, okay, αλλά και φεύγοντας δεν ήξερα αν θα τα χρειαστώ όλα ή όχι, ή τι θέλω να βάλω. Καλά τα καταφέραμε όμως. Αύριο το τέτοι μας, τάσα Λούκας. Του χρόνου θα έρθει ο Λούκας. Έχουν λυσάξει με το ξαδερφάκι. Φυλάκια, φυλάκια στο ξαδερφάκι. Η Αριάννα το ζητάει συνέχεια το ξαδερφάκι από τον Καναδά. Του χρόνου θα έρθει, μωράκι μου. Δεν βλέπει. Είχε μείνει λίγο μουστάρδα και βάλει και νερό. Για να σε δω, μια κούκλα είσαι. Για το δω με το φόρεμά σου. Αν θες και ζώνη, θεωρεί ότι είναι μεγάλο. Το αγόρι μου. Με την καινούρια του μπλούζα. Και όλο το γάλα. Για να σε δω εσένα. Θέλω το γάλα. Πού είναι το δικό σου χάρτη. Πατατούλες κάτω είναι ήδη μαλακές. Σε τέτοιο στυλ φαγητού είναι τέλειο να βάλεις πορτοκάλι και λεμόνι. Και πορτοκάλι και λεμόνι. Γίνεται λουκούμι, δεν φαντάζεστε. Δοκιμάστε όταν δεν βάζεστε. Γιατί συνήθως το κάνουμε λεμονάτο. Δοκιμάστε μια φορά να βάλετε και πορτοκάλι και θα ξετρελαθείτε. Θα είναι μια μεγάλη μέρα. Το πλοίο μας έφυγε 2 και 5 και, και μου στείλαν μήνυμα ότι θα καθυστερήσει. Και θα φύγει 2:45. Okay. Έφτανε 8:30. Αλλά τώρα λέει φτάνει 10:15. 7 ώρες και. Πέρυσι, ενώ αυτά πλέον πολύ άνετα, δεν είναι σαν τα ferry boat, είναι πιο άνετα. Χάλασε στη μέση διαδρομής και ενώ ήταν να φτάσει 8:30, μας αλλάξαν πλοία, μας βάλανε σε ferry boat και γυρίσαμε 12:30 ώρα το βράδυ. Και φέτος δεν θα πάει πολύ καλά. Και η ώρα είναι 11:30. Τι θα κάνουμε όλη μέρα.
Λοιπόν, θα πάρω αυτή την τσάντα τώρα μαζί μου στο ταξίδι. Έχει άπειρο χώρο μέσα, ξέρετε από τις δικές μου. Μπείτε στο e-shop, νομίζω ότι έχουν μείνει κάποια τελευταία κομμάτια μέχρι να βγει αυτό το βίντεο, αν σας αρέσει. Φοράει, παιδιά, τα πάντα. Θα βάλω μέσα. Εδώ πέρα είναι σακετούλες των παιδιών, η δικιά μου. Και αυτό εδώ πέρα είναι παρεό, αλλά δεν έχω κάτι άλλο για σκέπασμα. Αν κάποιο κοιμηθεί και θέλουμε να το σκεπάσουμε λίγα και θα το κάνουμε με αυτό. Εδώ τόσο πέρα δύο φιτζουράκια. Αυτά εδώ. Είναι από το φαρμακείο και είναι gluten free, λέει sugar free και με 5 βιταμίνες και φυτικές ίνες. Οπότε είναι ό,τι πιο υγιεινό θα μπορούσε να έχουμε σε snack, γλυφιτζούρι. Δύο κρασανάκια. Εδώ παίρνω σακουλίτσες γιατί θα χρειαστεί σίγουρα να βγάλουμε στη διαδρομή την Ariel. Οπότε να έχουμε σακουλίτσες να μαζεύουμε τις ακαθαρσίες της. Μαντιλάκια. Το πορτοφόλι, τα κινητά, κλειδιά της κάμερας, μια βεντάλια. Εδώ πέρα μερικά μπισκοτάκια. Εδώ πέρα κάποια μαχαιροπύρνα που είχα πάρει από εστιατόριο, αν χρειαστούν. Καλά τα παπούτσια του Άγγελου και τα πράγματα της Άριελ. Το λιποζάν μου. Αυτά τα βάλουμε εδώ. Τελείωσε, μωρό μου. Έβγαλα μια μερίδα για να την πάρουμε μαζί στο πλοίο, γιατί έχουμε πολλές ώρες μπροστά μας. Και αρχίσαμε να εξαντλούμαστε, νομίζω. Κουραστήκαμε. Μπράβο, αγάπη μου. Έλα και σπατατούλα. Που είναι μαλακιά, μαλακιά. Σας δίνω λίγο από το χωριό που είμαστε, στη Μεσαριά, γιατί συνειδητοποιήσω ότι σας έχω δείξει εδώ πέρα το χωριό. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Ορίστε. Σε κανονικές συνθήκες, αν ήταν ο μπαμπάς μας μαζί και είχα την άνεση, γιατί εγώ αγχώνομαι τώρα. Αν ήταν ο μπαμπάς μας μαζί, θα ετοιμάζαμε τα πράγματά μας, δηλαδή άμα ήταν κανονικές διακοπές, θα πηγαίναμε καμιά βόλτα μέχρι να πάμε στο λιμάνι. Επειδή εγώ όμως δεν ξέρω ακριβώς τι διαδρομή είναι και λίγο περίεργο το λιμάνι, δεν θέλω να απομακρυνθώ πάρα πολύ. Είμαστε σε ένα πολύ όμορφο χωριό. Το περπατάμε συνήθως βράδυ, γι' αυτό δεν σας είχα βγάλει. Γιατί πήγαινα όταν δεν θέλαμε να βγούμε το βράδυ, πήγαινα τα μικρά λίγο κούνιες. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο εκεί που έχουν κάνει. Και αυτό εκεί πέρα είναι κοτέτσι, παιδιά. Πανέμορφο. Κοιτάξτε. Και το χωριό από ψηλά. Αχ. Τέλος, φορτώνουμε. Αυτό ήταν, δεν ξέρω αν θέλω να φύγω. Τέλος πάντων, πάμε σπίτι μας να συντονιστούμε. Μην ξεχάσω. Λογικά μέχρι να ανέβει το βίντεο θα έχω καταφέρει να ολοκληρώσω, έχω βγάλει εκπτώσεις στο e-shop μου. Έχουν μείνει πολύ λίγα κομμάτια, θα ξεκινήσω τώρα σιγά σιγά να φτιάχνω χειμερινά. Ανυπομονώ για αυτή τη διαδικασία, γιατί είναι καινούρια έμπνευση να ψάχνεις να βρεις ιδέες, να ψάχνεις να βρεις υφάσματα, είναι πολύ ωραία διαδικασία, οπότε θέλω να ξεκινήσω και όλο αυτό. Οπότε στα καλοκαιρινά και σε ό,τι έχει μείνει, θα βγάλουμε εκτοσούλες, μπείτε να δείτε. Αν σας άρεσε κάτι, είναι τώρα ευκαιρία να το αποκτήσετε. Λοιπόν, δεν ξέρω, έχω άγχος και ανυπομονησία ταυτόχρονα. Αυτό. Τώρα που το θυμήθηκα να σας δείξω και μερικά δωράκια. Δεν πήρα τίποτα συγκλονιστικό, αλλά Σαντορίνη είμαστε. Έτσι κι αλλιώς κάτι τοπικό δεν βρήκα και πήρα. Δεν έχω διαλέξει ακόμα σε ποιον θα δώσω τι. Πήρα λουκούμια. Πάντα αγοράζω, εγώ δεν ξέρω. Παίρνω συνέχεια, τα γυρνάω, η μαμά μου θα το θυμάται. Παίρνω λουκούμια. Οπότε πήρα 3 τέτοια λουκούμια. Θα δω τι θα δώσω σε ποιον. Πήρα
μια συσκευασία τέτοια λουκούμια, γιατί τα βρήκα αργότερα και θυμήθηκα ότι θέλω σε 4 άτομα να γυρίσω και να δώσω πραγματάκια. Κόσμο, αυτά με τα πιρουνάκια, μάλλον θα τα δώσω στη μαμά μου γιατί θα ξετρελαθεί με τα πιρουνάκια, απλά και μόνο. Και αυτά είναι μερόδι, λουκουμάκια μερόδι, με μεσογειακά φρούτα και ξηρούς καρπούς, εδώ. Κάπου πήγες να τους φέρεις κάτι. Πήρα κάποια σαπουνάκια, αυτό μύριζε πάρα πολύ ωραία γιατί είχε και πολλά με ελαιόλαδο και δεν μου πολύ αρέσανε. Scrub λέει, σαπούνι ελαιόλαδο με ηφαιστειακό μπλε αλάτι. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Αυτά. Ήρθα ο Βασίλης τώρα να κάνει όπισθεν το αυτοκίνητο μέχρι το σπίτι και είναι μεγάλη απόσταση. Ήθελα στην ντουλάπα μου να γίνεται χαμός, αγάπη. Μιλάω, και με καταπιέζεις. Άσε, μιλάω τώρα. Τελευταίες ώρες. Θα φύγεις τώρα και θα σε ξαναδούμε. Μας χαιρετήσεις. Ναι, πάω για τσιγάρα και έρχομαι. Τα όνειρά μου κόκκινα, τα όνειρά σου άσπρα. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Εμένα γιατί μου αρέσει τώρα αυτή η προοπτική. Outfit, ό,τι να είναι, για το πλοίο. Τι στο καλό. Γιατί χωράνε όταν τα φέρνεις και όταν τα παίρνεις πίσω δεν χωράνε, πολλαπλασιάζονται. Δεν κατάλαβα. Βοήθα, Νάνα. Νάνα, γεια στα. Γεια, βοήθα. Μπράβο, αγάπη μου. Έλα, να παστάσεις με το χέρι. Αυτό ήταν, τα αφήσαμε το σπίτι, πίσω, τον μπαμπά. Α, το καπέλο σου είναι στην τσάντα, παπέλο σου. Έλα. Άμα του φέρω καπέλο, θα θέλει τα γυαλιά. Άμα του φέρω γυαλιά, θα θέλει καπέλο. Αν τα έχουμε και τα δύο, δεν θέλει τίποτα. Μην τσακώνεστε, βρε. Κάτσε μαζί σου, Άγγελε. Μην τα πειράζει αυτά, Νάνα. Άστα. Μην τα πειράζει. Καλό είναι ότι δεν έχει έρθει το καράβι. Το κακό είναι ότι δεν έχει έρθει το καράβι. Τέλεια. 3:15 είναι να φύγει, όχι 2:15, όπως σαν τρελή. Είναι να φύγει 3:15 η ώρα, τι ώρα είναι. 2:10 είναι. Άγγελε, είδες πόσο μεγάλο εστιαπλοϊκό. Wow. Αυτό νομίζω ότι είναι για ημερήσεις. Και αυτό το σκυλί της περιπέτειας. Μην την πειράζεις, βαρέθηκε και πήγε στο σπιτάκι της, ε. Άριελ, καλά. Είσαι κι εσύ. Πάτησε και ο Άγγελος μια φορά την κόρνα, έτσι να ξυπνήσει το λιμάνι. Με την Αριάννα και ψωνίσαμε, ο Άγγελος έχει χάσει το παντελόνι του. Μαζί είπαμε. Πρέπει να τα φάμε μαζί. Πήραμε M&M's. Πατατάκια φουρνιστά με αλάτι. Ένα νεράκι και ένα κρουασάν γιατί πείνασα. Χειρότερο σημείο για κάποιον που έχει κλειστοφοβία. Έρχεται η γιαγιά. Τι είπε. Και είμαστε στο πάνω-πάνω μέρος του πλοίου. Καλό είναι αυτό. Ωραία είναι, κοιτάξτε. Άγγελε εδώ. Μπράβο, μωρό μου. Μέχρι να παρκάρουν και εμάς που μας βάλανε πάνω-πάνω προφανώς γιατί βγαίνουν τελευταίοι. Το πλοίο έχει φύγει. Μέχρι να μπω μέσα, το πλοίο έχει φύγει. Λοιπόν, πάμε, βρούμε τώρα τις θέσεις μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ. Δεν έχει και πάρα πολύ κόσμο. Τραπεζάκι, επειδή τα εισιτήρια τα βγάλαμε χθες, το τραπεζάκι δεν προλάβαμε. Αλλά είμαστε δίπλα στο μπαρ. Εγώ πήρα Άριελ. Και Άγγελο. Ωπ, να και η γιαγιά. Ας πέρασαμε. Τι έγινε, Αριάννα μου, εντάξει το ποτηράκι. Τι θες. Οι θέσεις μας είναι 2:02. Μπορεί να μην έρθει και κανένας στο πλάι. Ο Άγγελος έπεσε πάλι. Άγγελε, σε παρακαλώ. Ευτυχώς έχει χαλιά και είναι μαλακά. Και τώρα εδώ πέρα. Νερό. Και τώρα, αχ, τι κάνεις προπρομήλο. Αχ, Παναγιά. Συζητάγαμε πόσο πιο άνετο είναι αυτό το πλοίο σε σχέση με τα ferry boat. Είναι πιο ήσυχο, είναι πιο, δηλαδή δεν ακούς αυτό που έχει το ferry boat. Είναι αριθμημένες όλες οι θέσεις, οπότε δεν χάνεις τη θέση σου ή αν σηκωθείς από το σαλονάκι
που έχει πάρα πολύ φασαρία. Θα χάσεις τη θέση σου και αν δεν βρεις θέση θα βγεις έξω, θα είσαι κατάστρωμα. Και είναι και σχετικά πιο γρήγορα, αν και λέει σήμερα θα έχει καθυστέρηση. Είναι αρκετές οι ώρες. Να μωρέ, αυτή τη θέση έπρεπε να είχαμε μπροστά. Τι είναι μωρέ, λυσάξατε. Είμαστε πάλι με τον Golden Star Ferris, τώρα στον πιο πάνω όροφο. Πριν μου φορά είμαστε στον ακριβώς από κάτω. Την Άρη λόσο δεν γκρινιάζει, την αφήνουμε μέσα, γιατί μπορεί να κοιμηθεί κανένα δύο ώρο. Όπα, για καθίστε γιατί κουνάει, χτύπησες, ε. Αριάννα, να χαιρετήσουμε τη Σαντορίνη. Τη βλέπουμε ακόμα, Σαντορίνη είναι αυτό, είμαι σίγουρη. Συντοπιώ αν παρατηρήσεις τα προηγούμενα βίντεο τι περιποιημένη που ήμουνα και πώς είμαι τώρα που γυρνάω σε mood Αθήνας. Και να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Μου έχετε στείλει τόσα μηνύματα και για τη Σαντορίνη και πώς ήσασταν Σαντορίνη και μου λέγατε που είστε και ντόπιοι και που είστε, ξέρω εγώ, και διακοπές και που δουλεύατε, πόση αγάπη πραγματικά έχω δεχτεί αυτή την περίοδο που ήσασταν, που ήμασταν Σαντορίνη. Τι να πω, να σας με παίρνετε τηλέφωνο. Τα παιδιά! Φυλάκια στα τρία παιδιά στο καμάρι, ξέρουν αυτοί. Μου με βρήκα στον δρόμο. Ντρέπηκα λίγο κι εγώ, γιατί είχα μέρες να μιλήσω με κάποιον από εσάς. Μου μιλάτε γενικά στον δρόμο. Και στην Αθήνα μου μιλάτε όταν με βλέπετε. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όταν με βλέπετε να μου μιλάτε. Να ξέρω ότι εγώ το εκτιμώ πάρα πολύ, ότι μπαίνετε στον κόπο να μου πείτε ένα γεια. Και εσύ. Πού σε βρε εσύ. Κρύφτηκες, δεν τρέπεσαι. Ναι. Ναι. Μην τρευολογάς την Άριελ, Ζουζούνα μου. Η Άριελ την ανοίξε μου ούτε που θέλει να βγει. Μπράβο, βρε Άριελ, το καλύτερο παιδί. Σήμερα το πρωί, Άριελ, γεια σε εδώ. Της έκοψα και λίγο τα μαλάκια μπροστά για να βλέπει καλύτερα. Αγάπη μου. Άγγελε, καλά είσαι, εντάξει. Καλά ξεκίνησε. Σε έγλειψε. Δεν πέρασαν 5 λεπτά, η Αριάννα θέλει πιπί της. Λοιπόν, οπότε να σας δείξω και λίγο το κατάστρωμα πώς είμαστε εμείς επάνω. Είναι μόνο με καθίσματα. Και εδώ πέρα είναι το μπαρ. Α, και οι τουαλέτες είναι εδώ, τέλεια. Πάμε όμως να δούμε μια βόλτα και πιο κάτω. Σιγά σιγά, Αριάννα, γιατί κουνάει. Εδώ πέρα, ναι μωρό μου, έχει ένα ενδιάμεσο κατάστρωμα που έχει μόνο θέσεις πάλι, τηλεόραση. Είναι σαν μπαλκόνι και βλέπεις τον κάτω όροφο που θα πάμε πιο μετά. Από ό,τι βλέπω έχει και εδώ μπαρ, αλλά είναι άδειο. Και εδώ είναι οι θέσεις, οι VIP. Που από ό,τι βλέπω έχει σαλονάκι, έχει τώρα, έχει τραπεζάκι ενδιάμεσα και είναι λίγο πιο μεγάλα τα καθίσματα, όχι τίποτα συγκλονιστικό. Και όπως και να είναι και το καλύτερο πλοίο, οι τουαλέτες τους πάντα κάπως έχουν μια εσάνς, μια μικρή μυρωδιά. Τι είναι αυτό, τώρα. Τι είναι αυτό, παιδί μου. Είναι ροζ. Βάλε την πίσσα. Βάλε πίσσα. Ναι. Βάλε. Εγώ είμαι μαζί σου, πήρες την πίτσα. Ντόνατς. Ωραία, σε όλη τη διαδρομή θα τρώμε. Ολόκληρο το πλοίο, άδειο. Και εμείς πάλι εδώ. Τι είναι βρε? Ήου. Α, ποιο δεν σ' αρέσει αυτό? Ναι. Θα πάρω. Πρώτη στάση στην Ήου. Ας δούμε λίγο. Δεν έχω πάει ποτέ Ήο, αλλά φαίνεται πάρα πολύ όμορφη. Το λιμανάκι της τουλάχιστον είναι πάρα πολύ ωραίο. Περίτω να σας πω ότι και τα δύο είναι χωρίς παπούτσια και χωρίς κάλτσες. Γενικά στο νησί είχαμε ένα θεματάκι, τον έπιασε τον Άγγελο κάτι και ήθελε να κυκλοφορεί και στον δρόμο χωρίς παπούτσια. Το είδα ότι έβγαλε στις κάλτσες. Και μετά τον αντέγραψε και άλλοι και θέλουν να κυκλοφορούν και τα δύο χωρίς παπούτσια και χωρίς κάλτσες. Ναι! Να κοροϊδεύεις!
Δεν ξέρω εσάς αν σας έχει έρθει όρεξη για καινούριες διακοπές. Εγώ ακόμα δεν έφυγα. Βλέπω τα άλλα νησιά και λέω θα ήθελα να έρθω και εδώ. Κάτσε κάτω ρε Άγγελα. Κυρία Ελένη, οι μάσκες είναι υποχρεωτικές τώρα. Τι γίνεται? Δεν έχω ιδέα. Όχι. Α, δεν είναι υποχρεωτικές? Όχι. Στα αεροπλάνο μόνο. Στα αεροπλάνο μόνο. Γιατί δεν κυκλοφορεί κανείς με μάσκες? Θα βγει ένα σκυλί, θα βγει η Άριελ. Τα μωρά τρέχουν πάνω κάτω, χοροπηδάνε πάνω μας. Ωραία πάει αυτό. Λοιπόν, φτάνουμε να άκουσα, η κατάσταση ηρέμησε γιατί παιδιά έδωσα κινητό στον Άγγελο. Έχει σκεπαστεί, ορίστε Παναγίτσα. Του λέω κρυώνει, δεν κρυώνει, έχει κάτσει με σταυρωμένα τα χέρια. Σκεπάστηκε κιόλα, δεν μιλάει, δεν λέει. Γιατί τρελάθηκα, άρχισαν να ανατρέχουν, ξυπούλτε γύρω. Πρέπει καλά μου, βρήκα σαν μου καθίστε. Γάμιζε ένα σκηνάκι από κάτω, γάμιζε και Άρη. Έγινε ένα χαμό, τώρα δεν ξέρω αν την κατεβάσω. Τι κοιμάται? Έλεγα να την κατεβάσω τώρα, αλλά. Μου έχει φανεί τώρα η επιστροφή πιο μεγάλη. Είμαστε τώρα στην άξο με πάρο. Νομίζω Τίνο. Όχι, πρέπει να είμαστε στην άξο. Πάρο, Μύκονο, Τίνο και Ραφίνα. Και έχουμε περάσει μόνο την Ήω. Κοιμάται βαθιά η Άρελ, οπότε μάλλον θα την αφήσω γιατί νομίζω ότι η Πάρος είναι κοντά μετά, είναι απέναντι. Οπότε δεν θα είναι πάρα πολύ ώρα, οπότε και να ξυπνήσει πιστεύω να κρατηθεί λιγάκι. Φτάσαμε! Φτάσαμε, Ριάννα μου. Φτάσαμε. Πείτε μου, μετά από ένα μήνα Σαντορίνη, γιατί εγώ που σταματάω μου αρέσει και θέλω να κατέβω? Γιατί? Πούνησα την Άριελ. Δεν ξύπνησε μάλλον, ευτυχώς. Εντάξει, κοιμάται, τι κακομοίρα. Σκυλάκι το δώτε πίσω. Στο ένα βήμα έχουμε ένα σκυλάκι, δεν έχει πάρει χαμπάρι. Είναι όμως, έχει μυρωδιά η άντιμη. Πάμε. Ναι. Βολτίτσα. Βολτίτσα. Γιατί είσαι ένα ξυπόλυτο μωρό? Ε, γιατί? Γιατί τε. Λοιπόν, από εδώ που βρισκόμαστε. Είμαστε στο 10ο όροφο. Εδώ ήταν πάνω η βεραντούλα που είχε. Και στο πίσω μέρος ήταν εκεί πέρα που καθόμασταν την προηγούμενη φορά που ερχόμασταν, πριν ένα μήνα. Πολύ καλή. Γιατί να την περάσουμε. Εδώ είναι η ρεσεψιόν. Και την προηγούμενη φορά είχαμε κάτσει εδώ πέρα πίσω στα τραπεζάκια. Εκτός του ότι είναι ένα πολύ ωραίο κλιματιζόμενο πλοίο, από τις περισσότερες θέσεις, ακόμα και από τη μέση, μπορείς και βλέπεις έξω ρε παιδί μου και δεν κουράζεσαι. Σας έχω πει ότι νιώθω με την Αριάννα ώρες σαν... Το θυμήθηκα. Σαν καγκουρό νιώθω με την Αριάννα. Που έχουν το μάρσιμο και κουβαλάνε το μωρό τους μπροστά. Για πόσα χρόνια τα κουβαλάνε τα καγκουρό? Εγώ 4, την Αριάννα. Και τον Άγγελο, δεν μπορώ να πω. Και αυτό το κουβαλάω συνεχώς, αλλά αυτή εδώ πέρα είναι αυτοκόλλητη. Είσαι μεγάλη κοπέλα? Ναι. Ναι. Ή είσαι μωράκι? Μωράκι. Μωράκι, ε, εντάξει. Συνεννοηθήκαμε. Άριλε, τι είναι, είδες το σκυλάκι? Άρε, μια κάτσε, ρε. Ο Πάρος είναι πολύ κοντά στην άξο, οπότε φτάνουμε που να είναι, πάρα πολύ γρήγορα. Να κατεβάσουμε και την Άρη. Thank you.
σε λάθος λιμάνι κατέβηκα, έχει πάρα πολύ κόσμο. Τους πετάνε μέσα, κλείνουν την πόρτα και μετά ελέγχουν εισιτήρια και τέτοια. Δεύτερο έλεγχο, ας πούμε. Έναν έχουν πάνω. Και ο κολλάς κάνα πεντάλεπτο στον καράζ. Με τη ζέστη. Και εσύ, βάζεις και τα χέρια στη μέση. Τι είναι, Αριάννα? Δεν είμαι καλή. Θέλω να πάει πάλι στην καντίνα. Όχι, δεν έχει. Στην κυλικία. Ο Άγγελος τρώει το κρεατάκι με τις πατάτες. Το φάγαμε και τις μπριζολίτσες. Γιατί μας κανόμαστε ότι είχαν αλλάξει κάτι στα μέτρα. Γιατί έχω να δω και ένα μήνα στο δωρό. Δεν έχουμε δει τίποτα. Η καλύτερη. Κακά. Άγγελε, κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε με γυρόλι. Όχι, δεν κάνω με γυρόλι. Κουνάει. Όχι. Η κατάσταση έχει ξεφύγει εντελώς, η ώρα είναι 7 και κάτι και έχουμε τώρα δεν πήγαμε τουαλέτα και κατσίσα σου. Να παίξεις θες. Αχ, πες με κυνηγητό μες στο πλοίο, ένας χαμούλης. Εξαντληθήκανε τα παιδιά. Έχουν βρει και τη γιαγιά που την κάνουν ό,τι θέλουν. Παίζουνε κυνηγητό. Δεν σε πονάνε δύο νούμερα μεγαλύτερα, όχι. Πέρασαμε μια κρυσάρα ωραιότατη, τα μάζεψα και τα δύο, με το ζόρι να βάλουνε παπούτσια. Τώρα τα πήρε η γιαγιά να τα πάει μια ήσυχη βόλτα, γιατί παίζανε κυνηγητό πριν και είχαν ξεσηκωθεί. Έτριχε ο Άγγελος μέσα στο πριβέ, τον κυνηγούσα εγώ, ρεζίλι γίναμε. Αυτός έφευγε ανάμεσα στα τραπέζια. Θα γελάει ο κόσμος, πραγματικά θα γελάει ο κόσμος. Ξανάδιασε το πλοίο, γράψτε με από κάτω γιατί δεν έχω ενημερωθεί καθόλου. Τι έχει συμβεί με τις μάσκες, γιατί δεν είχαν βγάλει καμία ανακοίνωση στην αρχή. Όλος ο κόσμος ήταν χωρίς μάσκες και η αλήθεια του ήταν άδειο το πλοίο. Και λέω μήπως λόγω ας πούμε πληρότητας, ότι ας πούμε ήταν στο 20-30% δεν χρειαζόταν. Όχι τώρα έχει πολύ κόσμο. Έγινε ένας χαμός στην Πάρο και μετά εξαφανιστήκαν όλοι στην Μύκονο. Στην Πάρο αρχίσανε να φωνάζουνε βάλτε μάσκες και βγάζαν και ανακοινώσεις. Μήπως είναι σε σχέση με την πληρότητα. Πάντως δεν αισθάνθηκα ότι ήμουν σε έτσι πολύ κοντινές θέσεις με κόσμο. Εμείς έχουμε δύο και δύο θέσεις. Η τρίτη δεν γέμισε ποτέ. Αυτό δεν είπαμε. Ναι. Η ώρα έχει πάει 8. Τους έβαλα πάλι λίγο κινητό αφού έγινε χαμός και τσακώνονται και με το κινητό. Ευτυχώς δεν έχουμε πολύ κόσμο δίπλα μας. Ένα παιδί μου να έχω μπροστά κοιμάται, αριστερά δεξιά δεν έχουμε κάτι. Ούτε εγώ δεν θα αντέχα δίπλα μας. Εγώ μιλάω στο τηλέφωνο. Τα μικρά τσιρίζουν, ουρλιάζουν, προσπαθώ να τα ερεμήσω. Ξαναφωνάζουν, τσακώνονται. Εγώ δεν θα μας άντεχα. Και η σταθερή αξία. Πέρασε πριν και ένα παιδάκι τη χάιδεψε ότι που κουνήθηκε η Άριελ. Η ώρα είναι 9. Αισθάνομαι ότι έχουμε φύγει μια ώρα από την Τίνο, είμαστε εδώ. Και πρέπει να φτιάσουμε εδώ. Πού είναι, εδώ, εδώ. Εγώ λέω ότι έχουμε κανένα 2 ώρα τουλάχιστον. Λοιπόν, ήρθαμε με το ίδιο καράβι, κατεβήκαμε σε 6 ώρες, πείτε μου αν είμαστε, αν έχουν κατεμόσκωνο, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Τη διαδρομή την ίδια την έκανε σε 6 ώρες και από χτες άλλαξε το δρομολόγιο, από χτες, όχι από σήμερα, όχι από αύριο, όχι από μεθαύριο, όχι από ένα μήνα πριν, από χτες άλλαξε το δρομολόγιο και από 6 ώρες το κάνει 8 και κάτι και θα είμαστε 10 και μισή με 11 παρά. Αν δηλαδή είχαμε ταξιδέψει προχτές, 8.30 ώρα θα ήμασταν στο λιμάνι και τώρα θα είμαστε 10.30. Τα παιδιά έχουν εξαντληθεί, υποτίθεται ότι πληρώνεις ένα γρήγορο πλοίο. Και ότι η διαδρομή ήταν, ήξερες ότι ήταν 6 ώρες, αυτές μας είπαν ότι φεύγει 2 και 5 και φτάνει 8.30.
τι απογοήτευση πραγματικά. Και να ήμουν μόνη μου, εντάξει, οκ, θα την πάλευα όπως και να την πάλευα. Που έχεις κάνει το πρόγραμμά σου και έχεις δώσει ένα εισιτήριο για κάποια συγκεκριμένη συμφωνία που έχεις κάνει. Αλλά 2 ώρες παραπάνω. Και γιατί να κάνει, ρωτάω τους ανθρώπους εδώ πέρα, μας δεν ξέρουν. Τους λέω, κάνουν κάποια οικονομία στα καύσιμα, που μου λέει και η κυρία Ελένη. Τι συμβαίνει, γιατί το ίδιο πλοίο να πηγαίνει πιο αργά. Η ώρα έχει πάει 10:05. Είμαστε στη μέση ανάμεσα σε Άνδρο και Ραφίνα. Και έχει περάσει πάρα πολύ ώρα που περάσαμε από την Τίνο, πραγματικά. Δηλαδή έχω τα παιδιά τώρα στο κινητό για να περάσει απλά η ώρα. Γιατί υπολογίζω ένα πολύ μικρότερο ταξίδι. Να τους πιάνει ώρες και φωνάζουν και κλαίνε. Δεν τους ανοίγω φυσικά εκείνη την ώρα. Η μόνη που είναι καλή είναι τη ματιά σου, Παναγία μου. Τρελή κινητικότητα, ο κόσμος μπαίνει, βγαίνει, χειροκροτάνε που φτάνουμε στο λιμάνι. Πηγαίνει κούτσα κούτσα το καράβι. Γιατί οι περισσότεροι ήρθαν με αυτό το καράβι και κάνανε 6 ώρες και τώρα 8. Η Αριάννα χοροπηδάει πάνω μου. Βρε Αριάννα μου, έλεος, έχει πάει η ώρα 11 παρατέταρτο. 11 παρατέταρτο. Χθες μας είπαν ότι 8.30 θα είμαστε στη Ραφίνα. Τα μικρά δεν εξαντληθούνε. Βρε Ριάννα, πού την έχεις τόση ενέργεια, πραγματικά το φαγητό είναι. Δεν έχουν σταματήσει να τρώνε. Δεν έχουμε φτάσει και ο κόσμος έχει σηκωθεί. Ο κόσμος κοροϊδεύει. Thank you for traveling with Golden Star. Welcome you again on board in one of our vessels. Τελικά η επιστροφή για μένα δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Πηγαίνω, έρχομαι στο κατάστρωμα. Κοιτάω αν έχουν ξεκινήσει τα αυτοκίνητα από μπροστά μας για να πάμε. Γιατί είναι 10 λεπτά που δεν έχουν βγει. Δεν κινούνται τα αυτοκίνητα. Και κάποιοι έχουν ανάψει για το ερκοντήσιο τη μηχανή, δηλαδή μέσα στην καυσαερίλα δεν θα έχω εγώ το παιδί. Ας με περιμένουν στην τελική. Γενικά ήταν μια πολύ δύσκολη μέρα σήμερα, νομίζω. Λοιπόν, μάλλον εδώ θα σας αφήσω. Ελπίζω το επόμενο βίντεο να έχουμε καλύτερη διάθεση. Χάνω και τα λόγια μου. Όχι αγάπη μου, έλα κατέβουμε λίγο κάτω γιατί πόνο στο χεράκι της μαμάς, δεν μπορεί να οδηγήσει το τέλος. Και τα πούμε πολύ σύντομα. Καλό Σεπτέμβρη να έχουμε. Καλά τελευταία μπάνια θα πω. Να είστε καλά και οι ταλαιπωρίες δεν πειράζει, να έρχονται και να περνάνε. Ανασάναμε.